Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο. Σήμερα θα μιλήσουμε για τον Ντάνιελ Μποντένσε και τον Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός θέλει να φέρει τον Ντάνιελ Μποντένσε στο λιμάνι. Η Wolves ζητάει 10 εκατομμύρια ευρώ για να δώσει ο Ολυμπιακός για να κατακτήσει, για να πάρει τον Ντάνιελ Μποντένσε, να τον κάνει δικό του με αγορά 3-4 χρόνια. Ο Ολυμπιακός θέλει να τον πάρει, η Wolves ζητάει μεγάλο ποσό, ζητάει γύρω στα 10 εκατομμύρια. Υπάρχουν και προτάσεις από εξωτερικό, πιο συγκεκριμένα από Σουηδική Αραβία, που θέλει τον Ντάνιελ Μποντένσε και με περισσότερα χρήματα. Αν ο Ολυμπιακός στις επόμενες 2-3 μέρες δεν δώσει τα 10 εκατομμύρια για να αποκτήσει τον Ντάνιελ Μποντένσε, θεωρώ πως ο Ντάνιελ Μποντένσε θα πάει με 13 ή 15 εκατομμύρια Σουηδική Αραβία. Δεν υπάρχει μόνο μία πρόταση, υπάρχουν και άλλες προτάσεις από Σουηδική Αραβία για τον Ντάνιελ Μποντένσε. Αυτό που πρέπει να κάνει ο Ολυμπιακός είναι να δώσει τα χρήματα για να τον αποκτήσει. Πρέπει να δώσει τα χρήματα, να τον αποκτήσει, αλλιώς τον χάνει. Πού θα βρει καλύτερο εξτρέμ με 10 εκατομμύρια. Αυτός ο Ντάνιελ Μποντένσε είναι ό,τι πρέπει για τον Ολυμπιακό. Αγαπά τον Ολυμπιακό, δίνει τα πάντα, είναι μάγος, είναι παιχταράς. Για τον Ολυμπιακό καλύτερα είναι να δώσει τα λεφτά και να πάρει αυτόν τον παιχταρά, αυτόν τον μάγο. Να προχωρήσει σε Ευρώπη και πρωτάθλημα, πρέπει να πάρει αυτόν τον παίχτη στην επίθεση. Είναι μεγάλος παίχτης, το ξέρουμε όλοι στην Ελλάδα, όλοι θα τον θέλαμε στην ομάδα. Είναι ο καλύτερος εξτρέμ της Super League, μαζί βέβαια με τον Μπερνάρ, αλλά ο Μπερνάρ έχει φύγει αυτή τη στιγμή. Αυτοί οι δύο είναι παιχταράδες, αν έπαιζαν στην ίδια ομάδα δεν θα έχει χαθεί μπάλα στην επίθεση για την άμυνα, τέλος. Θα έχει χαθεί η μπάλα με αυτούς τους παίχτες. Φανταστείτε να συνεργαστούν αυτοί οι δύο παίχτες, παιχταράδες. Κάνουν πράγματα. Αυτός ο παίχτης πέρυσι έβαλε ένα γκολ στη Λεωφόρο που δεν περιγράφεται. Τι γκολάρα έβαλε αυτός ο παίχτης. Ο Μπερνάρ και ο Μποντένσε στο περσινό μεταξύ τους παιχνίδι, στην τελευταία αγωνιστική. Έβαλαν γκολάρες. Ο άλλος σουτάρα, τρίπλα και σουτάρα, και ο άλλος έβαλε κάτι που δεν γίνεται. Κρεμάτολο ντίκινγκ έξω από την περιοχή, και αυτό ήταν και στην αιστεία του κιόλας. Απίστευτο. Παιχταράς, πρέπει να τον πάρει ο Ολυμπιακός, πρέπει να δώσει τα χρήματα. Ο Ολυμπιακός πρέπει να πάρει Μποντένσε, να πάρει και κανένα στο κέντρο, κανένα στην άμυνα, και είναι ok στο ρόστερ του. Αυτό πρέπει να κάνει. Ας ζητάει τόσα λεφτά, αλλιώς τον έχασε. Και πού να βρει καλύτερο μετά. Μετά αν θέλει να βρει κάποιον ισοδύναμο με τον Μποντένσε ή καλύτερο, να δώσει 17-18 εκατομμύρια. Αυτός ο παίχτης είναι και για 19 εκατομμύρια ο Μποντένσε. Είναι παιχταράς, δεν είναι για ελληνικό πρωτάθλημα. Και φέτος, αν το έχετε παρατηρήσει όλοι, έχουν έρθει παιχταράδες στο ελληνικό πρωτάθλημα. Αυτά είχα να πω για τον Ντάνιελ Μποντένσε και τον Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός πρέπει να δώσει τα λεφτά, αλλιώς θα το χάσει. Θα πάει με 13 ή 15 εκατομμύρια Σουηδική Αραβία και μετά πάει ο Μποντένσε και τέλος. Αυτά είχα να πω. Και σε 2 ή 3 μέρες, ή μπορεί και αύριο, θα κάνω βίντεο για τις ελληνικές ομάδες, για τις μεταγραφές. Ποιος έχει κάνει τις μεγαλύτερες μεταγραφές, τι έγινε και αυτά. Γεια σας. Κάντε μια εγγραφή να φτάσουμε τους 1000 γραμμένους.